Πού είσαι, σε περιμένω τόση ώρα. Μα ποιος είσαι, δεν σε γνωρίζει. Φιλοβεβέ το Πετράκι. Εννοώ. Το Πετράκι Παπαπέτρο, το καθηγητή. Ναι, ναι. Ο μόνος φίλος του, ο στενότερος, ο καλύτερος. Α, τότε και φίλο και δικό μου. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Κάτσε και εσύ ωραία μοντελίσκ, να πιούμε και ένα μεζέ, ποτήρια έχουμε, δεν πειράζει. Άντε. Εβίβα, ζήτω η ζωή. Πρέπει να μην το ξέρω να είμαι ο άλλος. Τέλος πάντων. Τι ώρα που περνάμε. Τι είπατε, τι στάθηκε έτσι. Έχει μανία με τις γάτες. Είναι κάτω, ρωτωμένο κάτω. Φωνάζει το κυρία του. Τι κάνει, τι θα κάνει. Άσε με και έτσι μωρέ, κάτσε για να δω. Γιατί, ποιος πυροβόλησε, κύριε, τι σας έκανα, χωροφύλακα! Τον σκοτώσατε. Μα ήταν άνθρωπος και νιαούριζε. Τον σκότωσα. Αφού φωνάζει, δεν τον σκότωσες, μα μπορεί πλήγωσες. Λίγωσα. Ανεβαίνει. Έλα και εσύ εδώ ρε μανταλής. Κάτσε πίσω μου. Όποιος και εσύ είναι, όποιος και αν είναι. Θα το κάνω τσα, άμα μπει. Άμα θα το σκοτώσω, πώς το λένε. Ποιος πυροβόλησε, γιατί κύριε, τι σας έκανα, μου τρυπήσατε το καπέλο και λίγα λείψα να με σκοτώσετε. Τι αστεία είναι αυτά, έτσι γλεντάτε εσείς. Καλέ, ο Θέμος. Πάγιος καθηγητής. Τι κάνεις παιδί μου εδώ, γιατί είσαι νύχτα ώρα έξω κάνοντας το γάτο. Καλά, έτσι διασκέδασε. Βρούμε γι' αυτό να με σκοτώσετε. Ωραία διασκέδαση, très chic. Πού να ξέρω εγώ ότι διασκεδάζεις νύχτα ώρα κάνοντας το γάτο. Καλά, καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Άμα ήταν άλλος, τον έβαζα να πληρώσει το καπέλο, μα από εσάς. Ναι, καλά, δεν πειράζει. Το καπέλο κράτα το από τα δίδακτρά σου, τώρα φύγε, έχω δουλειά. Εντάξει, φεύγω. Μα πείτε μου κύριε καθηγητά, γιατί κοντεύω να χάσω το νου μου. Τι εδώ που σας βρίσκω. Είστε δε και μία ερεύνα. Για το όνομα του Θεού, κύριε καθηγητά, πάμε από εδώ. Όχι, δεν πάμε εδώ. Πάμε από εδώ, κύριε καθηγητά, για το όνομα του Θεού. Όχι καλέ, ή πίθη ή άπηθη. Τώρα θα φωνάξω τη γυναίκα σας. Άπηθη, πιάσε μας ήσυχος. Πάει, δεν θα μείνει. Δεν θα μείνει. Ο χάχας ο ηλίθιος μας έκοψε το λέτη στη μέση. Έλα συνεχίσουμε εμείς. Δεν λέμε και ένα τραγουδάκι. Ναι, αυτό που χορέψαμε πριν. Ποιο? Το πρωί με ξυπνάς με φιλιά, μου χαϊδεύεις μετά τα μαλλιά, κι όλη μέρα γελάς και βρεθείς Ορίστε, ορίστε, χάλια, το βλέπετε. Ο Στέλνος συνεδριάζει επιστημονική εταιρεία. Καλέ κυρία μου, σας γελάσανε. Ορίστε, ορίστε κατάσταση, μας γελάσανε λέει. Όχι, όχι καλέ, εδώ είμαι ο άλλος. Ο ποιος? Ο άλλος. Δεν θα ξέρετε καλά. Άντε, σήκωσε ωραία μου γαλίδα, να χορέψουμε, να ρίξουμε και ένα χορό. Το πρωί με ξυπνάς με φιλιά. Καλέ, φύγατε εδώ! Δεν ξέρετε τι κάνεις εκεί. Πάτε κρινός, γυναίκα του εχθρός. Έτσι, ρε, ηρέμησε. Μάρκα αυτόν. Πάμε εδώ, κύριε καθηγητά, έλεος. Καλέ, όχι, καλέ, δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ, σου λέω. Άσε με, δεν είμαι εγώ. Όνειρο φιάλτης μεθύς,